είμαι δασκάλα της 5ης Δημοτικού στην Ελληνική Αγωγή και συντονίζω και τις υπόλοιπες, την υπόλοιπη δουλειά των υπόλοιπων εκπαιδευτικών της 5ης Δημοτικού. Είμαστε 7 τμήματα, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να υπάρχει ένας συντονισμός στην κοινή ύλη, στην κοινή πορεία, υπάρχει ένας μακροπρόθεσμος κεντρικός προγραμματισμός για όλο το διαθεματικό πρόγραμμα. Ακολουθήσαμε όλοι το ίδιο πρόγραμμα, κάναμε όλοι ακριβώς τις ίδιες δράσεις και στο τέλος η παρουσίαση έγινε από μικρές ομάδες παιδιών από διαφορετικά τμήματα. Μια ασφαλώς ήταν πρόκληση, αλλά με το σωστό προγραμματισμό όλα πήγαν πολύ καλά. Ήταν πολύ ενδιαφέρον για την κάθε μία από εμάς να εντάξει την αστρονομία στο πρόγραμμά της. Είναι η πρώτη χρονιά που τα παιδιά κάνουν φυσική, οπότε εισάγονται στην πειραματική μέθοδο και την επιστημονική μεθοδολογία γενικότερα μέσα από τη φυσική. Είναι ένα αντικείμενο πολύ ενδιαφέρον, σύγχρονο, με διαρκείς εξελίξεις, ανακαλύψεις, με νέα. Οπότε ήταν και για μας πρόκληση να μάθουμε και να ανανεώσουμε μέσα από αυτές τις γνώσεις. Οι δράσεις ήταν οργανωμένες θεματικά. Ξεκινήσαμε με το ηλιακό σύστημα για παράδειγμα, ακολούθως ασχοληθήκαμε με το αστεροσκοπείο, μέσα από το διαδίκτυο να αναζητήσουν πληροφορίες, να εντρυφήσουν και μόνο τους τη γνώση, αλλά και συνεργάστηκαν δουλεύοντας σωματικά μέσα στην τάξη. Πολλές φορές έπρεπε να μοιραστούν ρόλοι και αντικείμενα, ώστε κάθε μαθητής να έχει κάνει μια προεργασία και να συνεισφέρει στην ομάδα του. Με αυτό που ήδη θα έχει δοκιμάσει και ήδη εξαλείφθηκε και η διάκριση, θα λέγαμε, σε καλούς, ας με επιτραπεί έκκληση και όχι τόσο αδύναμους μαθητές, γιατί όλοι είχαν ενδιαφέρον. Καταρχάς τονώθηκε η αυτοπεποίθησή τους και βελτιώθηκε η αυτοεικόνα τους. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για την πορεία του μαθητή. Να αυξάνεται η αυτοενέργεια, να ενισχύεται η αυτοεικόνα του μαθητή, αυτό έχει μεγάλη επίδραση και στην θέση του μέσα στην τάξη. Μετά, ως μαθητής, στην διδασκαλία των μαθημάτων που πρέπει να παρακολουθήσει στο αναλυτικό πρόγραμμα. Ασχοληθήκαμε και με τα spin-offs. Τα spin-offs δεν είναι τίποτα άλλο παρά η εφαρμογή της διαστημικής τεχνολογίας στην καθημερινή ζωή και πολλά αντικείμενα που χρησιμοποιούμε σήμερα έχουν την προέλευσή τους στη διαστημική τεχνολογία. Πραγματικά έμειναν έκπληκτοι. Τα ξάφνιασε. Όταν διαπίστωσαν πόσα από αυτά που συμβαίνουν καθημερινά έχουν την προέλευσή τους στις ανάγκες των διαστημανθρώπων, ώστε να διευκολύνουμε τη ζωή τους εκεί. Πολλοί άρχισαν να ρωτούν τι σπουδές χρειάζεται για να γίνει κάποιος αστροναύτης ή πώς θα μπορούσαν και αυτοί να κάνουν το ίδιο, ή άκουσα το ότι εγώ θέλω όταν μεγαλώσω να γίνω αστρονόμος ή αστροναύτης. Πάρα πολύ επέδρασε πάνω σε αυτό. Να συνειδητοποιήσουν ότι η διαστημική έρευνα δεν είναι κάτι αποκομμένο ή ένα είδος που αφορά μία ελίτ επιστημόνων ή κάποιους που διαφέρουν πολύ από εμάς τους υπόλοιπους. Ότι είναι συνδεδεμένοι. Άλλωστε, μιλήσαμε και για τις μελλοντικές προοπτικές της επιστήμης. Επικοινωνήσει πάρα πολύ για τις αποστολές στον Άρη και για τις σχεδιαζόμενες επανδρομένες αποστολές. Όπως και για τις ανακαλύψεις που γίνουν το Κασίνι στον Τιτάνα. Δεν είναι μόνο ο άνθρωπος που πάτησε τη σελήνη από εκεί, και ύστερα έχουν γίνει πάρα πολλά και πρέπει να γίνουν ακόμα περισσότερα. Και αυτά τα γνωρίζουμε. Ασφαλώς είναι διαφορετικό να κάνεις στοχευμένη αναζήτηση με το να περιηγείς ελεύθερα στο διαδίκτυο. Ο στόχος όμως διατηρήθηκε και πραγματικά μας εξέλιξε και σε αυτό, όταν τους ζητήσαμε να κάνουν μόνο τις παρουσιάσεις της μορφής PowerPoint, όπου χώρισαν αρμοδιότητες και κάθε ένας ανέλαβε ένα αντικείμενο από αυτό που θα συνέλθει την τελική εργασία. Είχαν προχωρήσει τόσο πολύ και σε αυτό που παρουσίασαν και στη μορφή και στην ποιότητα της δουλειάς τους, που έκαναν διαδραστικά PowerPoint, έβαλαν ήχο, έβαλαν βίντεο και δημιούργησαν πάρα πολύ ωραίες παρουσιάσεις. Βγαίνεις λίγο από την ασφάλεια του σχολικού βιβλίου, της καθιερωμένης τάξης πραγμάτων που ακολουθεί ένας εκπαιδευτικός στην ωραία διδασκαλία του μαθήματός του. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί και τα παιδιά έχουν ήδη αποκτήσει αυτοενέργεια και έχουν μάθει να εργάζονται πιο αυτόνομα, αλλά και εγώ ίδιος ως εκπαιδευτικός χρησιμοποιώ στοιχεία της ανακαλυπτικής μεθόδου σε άλλα μαθήματα, στην ιστορία, στην γεωγραφία, ακόμα και στα ελληνικά, στα μαθηματικά. Παντού υπάρχει στοιχείο που μπορεί να δώσει στα παιδιά περιθώρια για ανακάλυψη. Όταν μιλάμε στα μαθηματικά για μεγέθη, δεν χρειάστηκε να
μιλήσουμε για το δισεκατομμύριο. Χρησιμοποίησα κάποια στιγμή την ώρα στο ρεμονικό μέγεθος. Εξηγήσαμε στα παιδιά τι σημαίνει αυτό. Όταν χρειάστηκε στη γεωμετρία να περάσουμε σε έννοιες γωνιών, μέτρηση γωνίας. Συνδέσαμε με τον Ερατοσθένη, τη μέτρηση στην περιφέρεια της γης. Η κλίμακα, όσον αφορά για το διδάσκω αστρονομία, θα ανακαλύψουν πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα που δεν γνώριζαν και φαντάζονταν και είναι κάτι που συνεχώς μας δίνει τροφή και πρόκληση στο να μάθουμε. Τα παιδιά τα ενδιαφέρει πάρα πολύ και μαθαίνουμε και εμείς μαζί με τα παιδιά. Πέρα από το καθοδηγούμε, μαθαίνουμε κιόλας. Όσον αφορά την ανακαλυπτική μάθηση, θα δημιουργήσει μια τάξη με περισσότερο ενδιαφέρον, συνεργασία, ζωηράδα και γενικά κίνητρο προς τη μάθηση. Οπότε θα έλεγα ναι και στα δύο.